Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ένας παλιός γνώριμος του φεστιβάλ, ο Στέλιος Κούλογλου, βρίσκεται και πάλι στη Θεσσαλονίκη με τη νέα του ταινία με τίτλο «Ολιγαρχία», που προβάλλεται αύριο το βράδυ στις 10:30 στην αίθουσα Φρίντα Λιάπα. Σύμφωνα με το ντοκιμαντέρ, ένας ακήρυχτος πόλεμος που πρέπει να παραμείνει μυστικός έχει ξεσπάσει σε ολόκληρο τον πλανήτη. Διεξάγεται από μία χούφτα τραπεζίτες και πολιτικούς που κυβερνούν τον κόσμο, περιφρονώντας τη δημοκρατία. Τα τελευταία χρόνια το πεδίο συγκρούσεων έχει μεταφερθεί στην Ευρώπη, με την Ελλάδα να αποτελεί το δοκιμαστικό πεδίο βολής. Στη συζήτησή μας με τον δημιουργό, κουβεντιάσαμε για τις αντιδράσεις του κοινού στη χθεσινή πρώτη προβολή, για το αν πιστεύει στην ύπαρξη μιας διεθνούς συνωμοσίας, αλλά και για την μακρά έρευνα που προηγήθηκε των γυρισμάτων. Η έρευνα είναι πολλά χρόνια, αλλά το τελευταίο χρόνο με τις περιπέτειες της Ελλάδας την κάνουμε πολύ πιο συστηματική. Εκεί υπάρχουν δύο τομείς που ερευνήθηκαν ιδιαίτερα. Το ένα είναι η Goldman Sachs και η δράση της Goldman Sachs και στον κόσμο και στην διεθνή οικονομική κρίση που έχει ξεσπάσει και στην Ελλάδα. Και από την άλλη μεριά είναι η ομάδα της Φραγκφούρτης, που είναι μια ομάδα 8 τραπεζιτών και πολιτικών στην Ευρώπη, οι οποίοι στην πραγματικότητα διοικούν την Ευρώπη, και υπάρχουν μέσα στο ντοκιμαντέρ συγκεκριμένα παραδείγματα γι' αυτό. Το ντοκιμαντέρ, όπως και κάθε είδος γραφής, είτε λογοτεχνικής γραφής, είτε δημοσιογραφικής γραφής, είτε κινηματογραφικής γραφής, είναι σίγουρα υποκειμενική, έχει ένα υποκειμενικό στοιχείο. Δεν υπάρχει αντικειμενική προσέγγιση των πραγμάτων. Το ίδιο γεγονός, αν κάτσουμε να το γράψουμε ή να το διηγηθούμε την άλλη μέρα, εγώ και εσύ, θα βγάλουμε τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα. Εσύ θα δώσεις προσοχή στο ένα σημείο, εγώ στο άλλο, ανάλογα με τη κουλτούρα μας, τα ενδιαφέροντά μας, όλα αυτά. Άρα είναι η δικιά μας και η δική μου προσωπική ματιά στην κρίση που έχει ξεσπάσει, η οποία καταγράφεται στο ντοκιμαντέρ, στηριγμένη βέβαια στα πραγματικά γεγονότα. Δεν αλλοιώνουμε τα γεγονότα, αλλά τα ερμηνεύουμε με έναν τρόπο που ενδεχομένως κάποιος άλλος να τα ερμήνευε διαφορετικά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει μια διεθνής συνωμοσία αυτή τη στιγμή, αλλά υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που αποφασίζουν για το δικό μας μέλλον. Παραδείγματος χάρη στην Ευρώπη υπάρχει η Τρόικα, υπάρχει η Μέρκελ, οι οποίοι παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Και πρέπει στην πραγματικότητα να ερευνήσουμε τι ακριβώς θέλουν από εμάς αυτοί οι άνθρωποι, για να μπορούμε να τους αντιμετωπίσουμε. Δεν θέλω να πω ότι θα είναι για όλα οι ξένοι, ότι εμείς είμαστε απλώς τα θύματα, γιατί αυτό μας απαλλάσσει από την ανάγκη να δούμε τα δικά μας προβλήματα κατάματα και να τα αντιμετωπίσουμε. Γιατί αν δεν τα αντιμετωπίσουμε, πάλι θα ξαναβρεθούμε μετά από μερικά χρόνια στο ίδιο σημείο που βρισκόμαστε σήμερα. Σε ένα φεστιβάλ όπως αυτό της Θεσσαλονίκης, που είναι διεθνές, πρέπει κατά κάποιο τρόπο να συνδυάσεις την απεύθυνσή σου στο διεθνές κοινό με την απεύθυνση στο ελληνικό. Και εκεί είναι μια λεπτή ισορροπία. Δεν είναι πάντα εύκολο να το κάνεις, γιατί οι Έλληνες μπορούν να διαμαρτυρηθούν γιατί δεν έχεις πει πολλά για αυτούς, αλλά άμα μπεις πολύ σε ελληνικά πράγματα, δεν ενδιαφέρει πια τους ξένους. Δηλαδή, τώρα να μιλήσεις τώρα για τα παράγωγα του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου δεν έχει κανένα νόημα. Από κάτι που μου τέθηκε σε ερωτήσεις από το κοινό, ας πούμε. Άρα είναι μια πολύ λεπτή ισορροπία να μπορέσεις να μιλήσεις και στους δύο. Είμαι πολύ ευχαριστημένος, γιατί ήρθαν μετά ξένοι κριτικοί κινηματογράφου και μου είπανε ότι θέλουμε να το πάρουμε, να το παίξουμε στην Αμερική, παραδείγματος χάρη, το ντοκιμαντέρ, ή στην Ισπανία. Και είμαι ευχαριστημένος ότι ενώ άρεσε και στο ελληνικό κοινό, συγχρόνως άρεσε και στους ξένους. Σε παγκόσμια πρεμιέρα προβάλλεται το ντοκιμαντέρ Trans, με ένα θέμα που σοκάρει αρκετούς, του Αμερικανού σκηνοθέτη Chris Arnold. Πρόκειται για μια ταινία για τους άνδρες, τις γυναίκες, ακόμη και ένα 7χρονο παιδί, τη μικρή Ντάναν, που ζουν με το βάρος του στίγματος των δύο φύλων. Σε όσους έχουν σταθεί μπροστά στον καθρέφτη και έχουν αναρωτηθεί ποιοι πραγματικά είναι, το Τρανς θέτει ένα ακόμη ερώτημα. Είστε αρκετά γενναίοι για να το μάθετε?
The reason we made Trans is because there's a growing community in America. Κάναμε την ταινία Trans γιατί υπάρχει μια αυξανόμενη κοινότητα στην Αμερική από αυτούς που αποκαλούμε transgender. Άνθρωποι που στο μυαλό τους δεν ανήκουν στο φύλο που ορίζεται από το σώμα τους. Αυτά τα άτομα δεν είναι gay, είναι transgender. Στην Αμερική αυτή η ομάδα ανθρώπων είναι η περισσότερο κακοποιημένη. Ο κόσμος πιστεύει ότι πρόκειται για τέρατα και ότι ανήκουν στο τσίρκο. Αυτοί όμως ίσως είναι οι πιο γενναίοι άνθρωποι που γνωρίζω, γιατί απαρνιούνται τα πάντα αρκεί να καταφέρουν να είναι ο εαυτός τους. Είναι άνθρωποι που συνήθως δεν βρίσκουν δουλειά, που προπυλακίζονται στους δρόμους, που δεν έχουν ιατρική περίθαλψη και είναι πολύ δύσκολο να βρουν σπίτι. Αυτοί οι άνθρωποι πολύ συχνά είναι άστεγοι. Όσο για τη μικρή Ντάναν της ταινίας που γεννήθηκε ως αγόρι και στα μόλις 2 της χρόνια είχε συνειδητοποιήσει το θηλυκό της εαυτό, έχει ένα μέλλον λίγο περίπλοκο. Σε 4 χρόνια θα είναι 11, στην αρχή της εφηβείας, και τότε οι γονείς της έχουν 2 επιλογές. Να της δώσουν ένα χάπι, ώστε να σταματήσουν την ορμονική ανάπτυξη, την τεστοστερόνη που θα μεταμορφώσει το σώμα της σε ανδρικό, ή, και αυτό μάλλον θα κάνουν, θα αρχίσουν να της δίνουν ιστρογόνα, ενισχύοντας τη γυναικεία της πλευρά. Ξέρετε, ο μεγαλύτερος φόβος της Ντάναν είναι ότι θα βγάλει μουσια, θα αναπτύξει ανδρικά χαρακτηριστικά και ξαφνικά θα μεταμορφωθεί σε κάτι που δεν θέλει καθόλου. Ο νεότερος που εγχειρίστηκε ποτέ ήταν 18 ετών, εκτός από ένα περιστατικό, έναν 16χρονο μια φορά στη Γερμανία. Η οικογένεια, οι γονείς θα ήθελαν να μπορούν να κάνουν την εγχείρηση νωρίτερα, αλλά το γρηγορότερο δυνατό είναι στα 16 της χρόνια. Actually, there's one person who was 16 in Germany who had it. So they would like to get the surgery sooner, but 16 is pretty much the soonest. Η Ελισάβετ Λαλουδάκη και ο Μάσιμο Πιτσόκαρο είχαν την ιδέα να κάνουν ένα ντοκιμαντέρ για τα περιστέρια, με τα οποία συμβιώνουμε άλλοτε με ευχαρίστηση, άλλοτε με μεγάλη δυσαρέσκεια οι άνθρωποι της πόλης. Το Πέραχ Ιστάρ, το πουλί της Αστάρτης, παριτιμολογία σημιτικής προέλευσης για τη λέξη περιστέρι, προβάλλεται αύριο το βράδυ στις 8 στην αίθουσα Φρίντα Λιάπα και εξερευνά τις σχέσεις αγάπης ή μίσους του σύγχρονου αστού με το περιστέρι. Το θέμα των περιστεριών πήγαμε μάλλον διαισθητικά. Παρατηρώντας το γεγονός ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη αντίθεση σε σχέση με το παρελθόν και το παρόν, κατάλαβα ότι υπάρχει κάποια ιστορία ενδιαφέρουσα γύρω από το περιστέρι. Όπως ίσως ξέρει πολλοί κόσμος, το περιστέρι στην αρχαιότητα ήταν ένα ιερό πτηνό, ήταν ένας φορέας καλών μηνυμάτων. Ήταν σύμβολο αγνότητας, σύμβολο ιερότητας, ήταν σύμβολο γονιμότητας, πάντα ήταν φορέας καλών μηνυμάτων. Είναι ένα από τα πρώτα ζώα που εξημέρωσε ο άνθρωπος. Το χρησιμοποίησε κατά κόρον για να πάρει το κρέος του, τα φτερά του, το λίπασμά του. Το εκπαίδευσε όταν άρχισε να εκπαιδεύεται τα ταχυδρομικά περιστέρια. Και γενικώς η σχέση των ανθρώπων με το περιστέρι ήταν πάρα πολύ θετική. Άρχισε να γίνεται προβληματική όταν τα περιστέρια άρχισαν να κατοικούν κατά χιλιάδες της πόλης και να δημιουργούν διάφορα προβλήματα. Τότε ξεκίνησε να αλλάζει κατά κάποιο τρόπο η σχέση των ανθρώπων με το περιστέρι, όταν άρχισε να γίνεται πρόβλημα. Και ουσιαστικά η ταινία περιστρέφεται γύρω από τις διαφορετικές όψεις που μπορεί να έχει αυτό το ζώο στην καθημερινή μας ζωή. Όταν ξεκινήσαμε πριν από ένα περίπου χρόνο τα γυρίσματα για τα περιστέρια, μπορώ να πω ότι δεν είχαμε ιδέα. Δεν ξέραμε απολύτως τίποτα. Ξέραμε αυτό που ξέρει πολλοί κόσμος, ότι τα περιστέρια είναι πολλά και ότι τα περιστέρια λερώνουν. Αυτό ήταν που ξέραμε και τίποτε άλλο. Αρχίζοντας να σκαλίζουμε σιγά-σιγά την ιστορία μας, άρχισαν να προκύπτουν πολύ ενδιαφέρουσες ιστορίες. Συναντήσαμε πολύ ενδιαφέροντες ανθρώπους που σχετίζονταν με τα περιστέρια. Εντάξει, δουλέψαμε πάρα πολύ σε πρωινές ώρες. Το καλό με τα περιστέρια είναι ότι ζουν μέσα στην ημέρα. Οπότε τουλάχιστον οι λήψεις ήταν περιορισμένες μέσα στις ώρες φωτός που υπήρχαν. Αλλά επειδή δουλεύτηκε πολύ καλοκαίρι, εντάξει, αυτό πρακτικά σημαίνει από τις 5 το πρωί μέχρι τις 8.30 το βράδυ όταν μαζεύονται. Το περίεργο είναι ότι ενώ περίμενα ότι θα χρειαζόταν πολύ περισσότερο χρόνο για τα γυρίσματα, στην πραγματικότητα ήταν μόνο θέμα να υπάρχει λίγη τύχη και
απλώς να κάτσεις κάπου σε μια πλατεία που έχει περιστέρια και να παρατηρείς. Ενώ μπορώ να πω ότι δεν συμπαθούσα ιδιαίτερα τα περιστέρια και εγώ όταν ξεκινήσαμε αυτή τη δουλειά. Στο τέλος έμαθα αν όχι να τα συμπαθήσω, τουλάχιστον να τα σεβαστώ πολύ περισσότερο. Είναι πανέξυπνα πουλιά. Έχουν τη δυνατότητα να προσαρμοστούν οπουδήποτε και να επιβιώσουν στο οτιδήποτε και αξίζουν όλο το σεβασμό που μπορούμε. Αύριο στις 6 το απόγευμα, στην αίθουσα Σταύρος Τορνές, οι θεατές θα έχουν την ευκαιρία να ταξιδέψουν στις πατρίδες των Μάγιας, στο Μεξικό και στη Γουατεμάλα. Το ντοκιμαντέρ αναφέρεται στον τέλειο μικρό κοσμό τους και στους αυτόχθονες πολιτισμούς που απειλούνται από τη λέλαπα της παγκοσμιοποίησης που καταστρέφει τους φυσικούς τους πόρους. Ακόμη γίνεται αναφορά στο περίφημο αρχαίο ημερολόγιο των Μάγιας που κλείνει στις 21 Δεκεμβρίου του 2012. The Maya themselves don't believe that 2012 is an Οι ίδιοι Μάγιας δεν πιστεύουν ότι το 2012 είναι η αποκάλυψη και το τέλος του κόσμου. Ελάχιστοι είναι αυτοί που το πιστεύουν. Για τους Μάγιας είναι απλώς η ολοκλήρωση ενός κύκλου. Άλλωστε δεν υπάρχουν αποδείξεις ότι στην αρχαιότητα ισχυρίζονταν κάτι τέτοιο. Αυτό που ισχύει είναι ότι θα συμβεί μια πολύ σπάνια ευθυγράμμιση των πλανητών εκείνη τη μέρα. Και είναι πολύ ενδιαφέρον πώς μπορούσαν χιλιάδες χρόνια πριν να το γνωρίζουν. Αρχικά είχαμε την ιδέα να επιλέξουμε 5 ομάδες από όλο τον κόσμο και οι μάχες θα ήταν μία από όλες στη Γουατεμάλα και στην περιοχή των Τσιάπας στο Μεξικό. Όταν επισκεφτήκαμε όμως τους Τσιάπας, αισθανθήκαμε ότι τα είχαμε όλα. Μια φυλή που αγωνίζεται με τους Ζαπατίστας, αντάρτης εναντίον της κεντρικής εξουσίας. Είχαμε έναν πολιτισμό που ήδη καταστράφηκε μία φορά. Είχαμε μία δομημένη κοινότητα ανθρώπων και είχαμε από την άλλη όλες τις πολυεθνικές εταιρείες που προσπαθούσαν να βάλουν χέρι στους φυσικούς τους πόρους. Ήταν ένας μικρόκοσμος στον οποίο έβλεπες ό,τι συνέβαινε σε ολόκληρο τον πλανήτη. Με τους Μάγιας ζήσαμε για 13 μήνες και ήταν από τις καλύτερες εμπειρίες της ζωής μου. Ερωτεύτηκα την κουλτούρα τους αλλά και τους ανθρώπους. Αν και δεν είναι εύκολο να τους κινηματογραφήσεις, γιατί ντρέπονται την κάμερα, από την άλλη είναι πολύ προσεκτικοί και θέλουν να ξέρουν για ποιο σκοπό είσαι εκεί και τους φιλμάρεις και γιατί, διασφαλίζοντας έτσι ότι δουλεύεις προς όφελός τους και όχι εναντίον τους. Μας πήρε λοιπόν κάποιο καιρό για να μας εμπιστευθούν. Για τους Μάγιας ξέρουμε ότι καίνε αυτοκίνητα δημοσιογράφων, τους βάζουν στη φυλακή και διώχνουν τις κάμερες. Όλα αυτά δεν είχαν καμία σχέση με τη δική μας εμπειρία εκεί. Φίλες και φίλοι, αυτά για απόψε. Ραντεβού αύριο 1 τέταρτο μετά τα μεσάνυχτα. Γεια σας.